Είμαστε στα Γκραν Κανάρια και σας έχω πολλά και ευχάριστα νέα. Προφανώς βλέπετε δίπλα μου το Hyper Motard 950 και η έκδοση SP. Γιατί είναι καλά τα νέα? Γιατί δεν αφορούν μόνο αυτούς που θέλουν το Hyper Motard, αλλά και αυτούς που σκοπεύουν να πάρουν το καινούριο Multistrada 9,5, γιατί οι περισσότερες αλλαγές αφορούν τον κινητήρα. Έχουμε νέο συμπλέκτη, επιτέλους γλιτώσαμε από τον προβληματικό προηγούμενο, τώρα είναι υδραυλικός. Πολλές αλλαγές στον κινητήρα, σε έμβολα, εκεντροφόρους και σε ψεκασμό, που κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Και κυρίως έχουμε δυνατό αέρα, που είναι ο αέρας αλλαγής στη φιλοσοφία σχεδιασμού το Hyper Motard. Οι δύο εκδόσεις διαχωρίζονται και στη θέση οδήγησης. Το SP είναι προσαρμοσμένο για πίστα και έχει εντελώς διαφορετική σέλα και εντελώς διαφορετική γεωμετρία. Η απλή έκδοση, που είναι και η πιο ευνοημένη από τις αλλαγές, γιατί όπως θα πούμε παρακάτω, έχει εντελώς διαφορετικό πιρούνι, μαρτζόκι, με ρυθμίσεις που το προηγούμενο μοντέλο δεν είχε, και αναπαυτική σέλα διαφορετικού σχήματος για μεγαλύτερη άνεση στην καθημερινή χρήση. Πραγματικά οι αλλαγές αυτές έχουν μεταμορφώσει το κόνσεπτ του Hyper Motard και το κάνουν πολύ πιο ελκυστικό από ό,τι ήταν μέχρι σήμερα για τους ανθρώπους που θέλουν να το χρησιμοποιούν κάθε μέρα και όχι απλά σαν παιχνίδι. Πάμε όμως μια βόλτα στα βουνά και στην πίστα που το οδηγήσαμε για να πούμε περισσότερα. Σε αυτή την πίστα, βασικά είναι ένα αεροδρόμιο για μικρά ελικοφόρα αεροπλάνα, είχαμε οδηγήσει και το KTM 790. Βρίσκεται ακριβώς δίπλα στη θάλασσα, οπότε το πρωί γλιστράει απότομα λόγω της υγρασίας που μαζεύεται στην επιφάνεια. Η έκδοση SP με τις αναρτήσεις της Solins να έχουν μεγαλύτερη διαδρομή και να είναι πιο σκληρές, μαζί με το αγωνιστικής γεωμετρίας Super Corsa ελαστικό, έχει αντιδράσεις άμεσες στις εντολές του αναβάτη, σχεδόν αστραπιαίες, όπως δηλαδή αρμόζει σε ένα καθαρό αίμο Supermoto. Έτσι βοήθησε αφάνταστα η νέα ρύθμιση του ψεκασμού που έχει κάνει η Ducati, που σου επιτρέπει να έχεις πολύ καλό έλεγχο του γκαζιού και να οδηγάς με ροή σε τέτοιου είδους συνθήκες όπου δεν ξέρεις πότε θα σου γλιστρήσει μπρος και πότε πίσω. Ούτε κομπιάζει, ούτε τεινάζει τη μοτοσυκλέτα όταν ανοίγεις τον γκάζι από τέρμα κλειστό. Και το φρένο του κινητήρα όταν κλείνεις απότομα τον γκάζι είναι πάντα ομαλό και δεν ταράζει την ευαίσθητη ισορροπία της μοτοσυκλέτας σε αργές στροφές. Το ίδιο θετική εικόνα αποκομίσαμε και από το Quick Shifter Up Down. Δούλεψε άψογα, όπως και ο νέος υδραυλικός μονόδρομος συμπλέκτης. Από την άλλη μεριά όμως, θα θέλαμε η Ducati να επέτρεπε στον αναβάτη να απενεργοποιήσει το Corner ABS, έστω μόνο για τον πίσω τροχό, και όχι απλά να επιτρέπει μικρά drift μέσω του λογισμικού Slide by Brake. Η έκδοση SP ένιωθε υπέροχα μέσα σε αυτή την τεχνική και γεμάτη παγίδες πίστα αεροδρόμιο. Και το ίδιο υπέροχα θα νιώσει και όποιος την οδηγήσει σε αντίστοιχες συνθήκες. Ξετρελαμένοι από την οδήγηση της SP στην πίστα, στην κυριολεξία πήραμε τα βουνά, αφού τη βασική έκδοση την οδηγήσαμε στους στενούς ορεινούς δρόμους του νησιού. Βασική ως προς την τιμή και όχι ως προς την ποιότητα και την απόδοση. Διότι σε απόδοση και συμπεριφορά στον δρόμο είναι ένα γνήσιο Supermoto. Έχει σαφώς πιο μαλακή και χαμηλή σέλα, είναι πιο αφράτη δηλαδή, όπως επίσης πιο άνετες είναι οι ρυθμίσεις των αναρτήσεων. Οι νέες αναρτήσεις και τα νέα φρένα είναι τα δύο βασικά στοιχεία που έχουν ανεβάσει σε άλλο επίπεδο τη συμπεριφορά της βασικής έκδοσης του Hyper Motard 950 σε σχέση με το προηγούμενο βασικό μοντέλο του 939. Η αίσθηση από το πιρούνι και τα φρένα είναι πλέον αυτή που περιμένεις να έχει μια αληθινή Ducati. Η βασική έκδοση του νέου Hyper Motard 950 απέκτησε ξανά τη φιλοσοφία που είχε το πρώτο Hyper Motard 1100S. Έγινε ξανά μια μοτοσυκλέτα που μπορείς με άνεση να την οδηγήσεις καθημερινά στην πόλη. Χωρίς παραχώρηση άνεση, χωρίς παραχώρηση πρακτικότητα. Αλλά όποτε το ζητήσεις μπορεί να γίνει ένας πραγματικός χούλιγκαν. Και όπως πάντα, στην έντυπη έκδοση του περιοδικού Moto θα βρείτε ένα αναλυτικότατο κείμενο 9 σελίδων με όλες τις αλλαγές
και φυσικά την κριτική μας για τη νέα Hypermotard της Ducati.